Τώρα, Κατερίνα Ζαρίφη και οι συντελεστές της υπόλοιπης εκπομπής της Οδός Ζαρίφη 2 ξεκίνησαν τη Δευτέρα τα παιδιά. Μιλάνε αποκλειστικά και η Κατερίνα και οι υπόλοιποι στην κάμερα της εκπομπής μας και πάμε να τους ακούσουμε. Πήγανε τα πράγματα όπως ήθελες? Κοίτα, πήγαν. Εννοείται ότι είχαμε την πρεμιερίλα και το άγχος της πρεμιέρας, γιατί υπάρχει πάντα αυτή η πρεμιερίλα που λες, τα λέω, τι λέω. Νιώθεις ότι έδωσες την απάντησή σου μέσα από το περιεχόμενο της εκπομπής σε όσους λέγανε ότι η εκπομπή θα είναι ίδια με τον Νίκο Μουτσινά? Εμείς, όχι, κάναμε κάτι εντελώς διαφορετικό. Εννοείται ότι όλη την τηλεόραση σχολιάζουμε, ρε παιδιά, κακά τα ψέματα. Άμα δεν γίνει και άσκα βγάζει τα πρωινά. Να, μαλώστε πιο συχνά, σας παρακαλώ, να παίρνουμε αποσπάσματα. Θεωρώ ότι δεν μοιάζουμε με το. Ήταν παχώρησε που αρκετοί λέγανε πριν δουν την εκπομπή ότι θα δούμε μία αντιγραφή εντός εισαγωγικών του Νίκου Μουτσινά. Όχι, γιατί ήμουνα τόσο σίγουρη ότι θα δουν κάτι διαφορετικό. Ναι, οπότε λέω, δεν με νοιάζει. Απλά το μόνο που ήθελα είναι δείτε το και πείτε μας. Έκατσες να δεις τα νούμερα, πώς πήγε η πρεμιέρα, να τα αναλύσεις που λέμε? Θα σου πω. Τα παρακολουθώ, εννοείται. Είναι το εργαλείο της δουλειάς μας. Αλλά εγώ πια έχω μάθει μετά από τόσα χρόνια να μην καθορίζει την ψυχολογία μου από αυτά. Δηλαδή, είπαμε ότι παιδιά ξεκινάμε. Εμείς θα πηγαίνουμε σαν να μας βλέπει όλος ο κόσμος με αυτή την ψυχολογία. Εννοείται ότι είναι εργαλείο δουλειάς. Δεν νομίζω ότι υπάρχει κανείς στην τηλεόραση που να μην τα παρακολουθεί. Αύριο το πρωί, αν σου λέγανε ότι μπορείς τον καλεσμένο που θα επιλέξεις να τον έχεις, ποιον θα έφερνες ή πια στα podcast? Βαστάτε κάμερες, μην λιποθυμήσουν, φοβάμαι οι άνθρωποι. Το Σοκράτη Μάλαμα. Γι' αυτό σας και περιμένα να ακούσω. Καλά, την Ελένη. Να πω. Κοίτα, αυτούς εννοείται και το έχω πει κιόλας ότι εννοείται θα ήθελα με τρέλα, δεν το συζητώ. Τον Νίκο Μουτσινά γύρισε από τα Περού. Ανταλλάξετε μηνύματα τώρα που. Μιλήσαμε στο live του. Εννοείται ότι με τρέλα θέλουμε όλους αυτούς τους άνθρωπους. Τώρα μιλάμε με την Ελένη Μενεγάκη που είναι η καλεσμένη που θέλει το απανσύμπαν. Τον Νίκο Μουτσινά επίσης. Στην εκπομπή στο Μέγκα Καλημέρα προβάλαμε ένα απόσπασμα από το αρχείο της Νανάς Παλετσάκη που ήταν η πρώτη σου δημοσιογραφική δουλειά στο Sky. Παιδιά, αυτό που είμαι με μπούκλα και δεν έχει τοποθετηθεί ακόμα η φωνή που μιλάω έτσι. Η Νανά ήταν ο άνθρωπος που μου έδωσε το πρώτο βήμα στην τηλεόραση και την ευχαριστώ για πάντα. Αυτή την περίοδο της ζωής της Κατερίνας κυριαρχούν μόνο τα επαγγελματικά. Πώς είσαι εκτός από τα προσωπικά? Είμαι καλά, προσπαθώ λίγο να εξισορροπήσω τα πάντα, αλλά πάντα αυτό λέω. Όταν δεν έχουμε δουλειά, γκρινιάζουμε. Γιατί δεν μας έχει γίνει πρώτος? Όταν έχουμε δουλειά, λέμε γιατί τώρα έχουμε φλερτ και δεν έχω και την πρώτη και αυτή. Είμαστε καλά, παιδιά. Είναι υποστηρικτικός σε όλη αυτή την κατάσταση και τώρα στην έναρξη? Είναι, βέβαια, είναι πολύ υποστηρικτικός. Αγχώθηκε γιατί δεν το είχε ξαναζήσει, είναι και η μύγα του βαρεμένου. Και ζηλεύει έτσι λίγο με τον Δημήτρη και με όλα αυτά τα κόλπα που του έκανες. Ποιος πίστεψε ότι τα έχω με τον Αλεξάνδρο να τρελαθώ? Έφυγε το άγχος της πρεμιέρας. Ναι, έφυγε το άγχος της πρεμιέρας, όλα καλά. Νομίζω πάμε όλο και καλύτερα. Πώς περνάς με το ρόλο σου? Ακριβώς δεν νομίζω ότι είναι ο ρόλος μου. Είναι νομίζω η καθημερινότητά μου. Το ονοματίζουμε ότι είμαι υδραυλικός. Σιγά σιγά και εγώ όσο περισσότερο εγκληματίζομαι σε όλο αυτό το καινούριο κομμάτι, νομίζω πάει καλά. Δεν σου είπε η Ιωάννα? Κοίταξε, για την οικογένειά μου θεωρώ ότι προφανώς και θα υπάρχει στήριξη και άμα εγώ αισθάνομαι καλά και περνάω καλά. Οπότε εντάξει, για εκείνη είναι το ίδιο πράγμα. Ακούσαμε μέσα από τον Νίκο Γεωργιάδη και από την εκπομπή στο πρωινό του Open ότι μπορεί με την Ιωάννα να κάνετε μια ταξιδιωτική εκπομπή, οι δυο σας. Όχι, μπορεί. Θα γίνει αυτό το κομμάτι. Αυτό το ετοιμάζουμε εμείς με την Ιωάννα για τα δικά μας social και γενικότερα για το δικό μας κανάλι. Είναι κάτι που το θέλουν τα κανάλια. Έχουμε κάνει κάποιες συζητήσεις, αλλά για την ώρα πρέπει να το ξεκινήσουμε εκεί. Είναι ένα θέμα που έληξε για εσάς? Θέμα με τη Σύση? Παιδιά, είναι κάτι που το έχουμε απαντήσει, το έχω απαντήσει. Είσαι αυτό μια πικρία ή είναι περασμένα, ξεχασμένα που λέμε? Γενικότερα η ζωή σε πάρα πολλά πράγματα έχει αφήσει πικρία, αλλά πόσα πράγματα έχουμε αφήσει πίσω και προχωράμε μπροστά. Όλα αυτά είναι φόδια για το μέλλον. Στη Σύση καλεσμένος θα πήγαινες? Στη Σύση καλεσμένος θα πήγαινα. Παιδιά, θα σου πω κάτι τι γίνεται. Μεγεθύνουμε μια κατάσταση και πάμε να βγάλουμε πάρα πολλά πράγματα και να πούμε πάρα πολλά πράγματα και να τοποθετηθούμε για πάρα πολλά πράγματα. Για την ώρα κοιτάμε τη δουλειά μας, κοιτάμε το νέο μας ξεκίνημα και όλα καλά. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Ιωάννα, σε πρόσωπο της δηλώσης με αφορμή κάποιες ερωτήσεις, απάντησε και για το προσκλητήριο που διέρευσε. Δεν έχει σημασία το τι έχει συμβεί. Το αποτέλεσμα ήταν αυτό το αποτέλεσμα που έγινε. Το αποτέλεσμα είναι ότι το προσκλητήριο βγήκε προς τα έξω. Τώρα το ποιος το έκανε, γιατί το έκανε και γιατί δεν το έκανε. Τελειώνει εκεί. Η εκπομπή διαφορετική, μη αναμενόμενη από αυτά που έχουμε παρακολουθήσει μέχρι τώρα. Α, το βλέπεις ότι είναι μια αναμενόμενη. Σε στεναχωρούν κάποια σχόλια που ίσως γίνονται τύπου αρνητικά ή επικριτικά επί τούτου? Ούτε καν. Χτυπήστε άφοβα. Καλός ή κακός, γινόμαστε καλύτεροι από ό,τι αρνητικό θα μας πούνε και από την κριτική, αλλά όχι από ψεύτικους λογαριασμούς που μπορεί να είναι και κάποιος γνωστός σου.
Ότι μάλλον. Τι θέλει να πει ο ποιητής? Παιδιά, να χαλαρώσουμε λιγάκι. Παιδιά, ίσως η Ανούλα έχει τώρα δεχτεί. εντάξει, θα κάνουμε και λογαριασμούς ψεύτικους, να κάνουν οι άνθρωποι δηλαδή, γιατί εγώ κοντεύω κλείσω και αυτό που έχω. Για να κάνουμε τώρα κριτική σε μια εκπομπή που έχει 2 παρουσίες τώρα, εντάξει, το θεωρώ και λίγο υπερβολή. Μην κυνηγάμε. Μήπως το εννοεί γενικότερα, γιατί αυτό συμβαίνει νομίζω. Ότι υπάρχουν, αλλά σε κάποιες περιπτώσεις ναι, αλλά δεν θεωρώ τώρα ότι υπάρχει λόγος να δημιουργηθεί λογαριασμός για να κρυθεί αυτό το προϊόν. Το οποίο είναι ένα ευχάριστο προϊόν. Η πρόθεσή του είναι ένα ευχάριστο προϊόν. Τώρα ξεκινάει με 3 ανθρώπους που. Αγαπητοί είναι 4. Ναι, συγγνώμη, δεν μίλησε ο 4ος. Αλλά εντάξει. Κάτσε μισό λεπτό να καταλάβω κάτι. Επειδή ο Δημήτρης Αλεξάνδρου έκανε τη δήλωση ότι αυτό που κάνω στην εκπομπή είναι ένα μέρος της καθημερινότητάς μου. Δημήτρη μου, δίνεις υδραυλικός όλη μέρα μέσα στο σπίτι και κυκλοφορείς έτσι. Και εγώ γέλαζα, η αλήθεια ήταν εκεί. Αλλά καταλαβαίνεις τι θέλει να πει, ότι ρε παιδί μου. Εγώ καταλαβαίνω ότι περνάει στο σπίτι με την Ιωάννα. Ότι κανονικά κάνει τα πάντα, ποδιά, υδραυλικός όλα. Πάντως είναι πολύ δύσκολο αυτό που κάνουν. Για να λέμε και τα πράγματα. Είναι δύσκολο. Εγώ μια φορά το είδα. Ήταν πάρα πολύ ωραία η τίτλη αρχής. Εντάξει, να μιλήσουμε και ψύχρεμα. Αλλά γενικά είναι δύσκολο γιατί πραγματικά είναι κάτι διαφορετικό. Θέλει τρομερό κούρδισμα και νομίζω ότι θέλει χρόνο για να κριθεί. Αυτή είναι η γνώμη μου. Βεβαίως λοιπόν. Ας αποφύγουμε τις κριτικές τώρα, μην στεναχωρεθούμε.